Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας! Καλώς ήρθατε στο Rainbow! Καμπούμ, όλη μέρα καμπούμ! Θα σπάσω το σπίτι σου, καμπούμ! Δευτέρα δεν αντέχω, όχι. Κοίτα, εσύ δεν έχεις τέτοιο. Έλα! Ελάφαντας. Ψωνίζεις χαριδάκια. Μου τη βγαίνεις και μόλις τελειώσεις σαν μπίτσις. Θα φάω ένα σακό κρύο με ψωμί. Θα φάω και κασέρι. Και μετά θα πιω νερό. Τι έχεις να πεις για το Google Chrome? Αυτό είναι εξαιρετικό πρόγραμμα. Πετάει. Έχει 3 κουμπιά. Ένα για να πηγαίνεις, ένα για να πας πίσω και ένα μπροστά. Wow. Άμα έχεις πάει πίσω. Κατάλαβες, άμα έχεις πάει πίσω, πας ξανά μπροστά. Και άμα έχεις πάει πίσω, μπορείς να πας μπροστά. Άμα χαθείς, ναι. Και έχει και ιστορικό, κυρίες και κύριοι. Μπορείς, ναι, και να ξαναβρεις τα τέτοια σου. Τώρα που θα πάω στην κοιλιά μου να φάω λίγο μια μπριζόλα με κάτι πατατούλες. Δευτέρα ηρωίνη, Τρίτη κοκαίνη, Τετάρτη χασισάκι, την Πέμπτη ένα χαπάκι, Παρασκευή πρωί, τα παίρνω όλα μαζί, το Σάββατο στο κόμμα. Τώρα! Τι τώρα ρε μαλάκα, μου βάζει και χρόνο! Ο μαλάκα πεινάω τώρα. Δεν πίνω γάλα μπίτσις, δεν πίνω γάλα μπίτσις, θρifty shop. Oh. Θες λίγο γάλα? Γάλα. Έχεις σκατά? Ναι, μέσα σε κούλα. Τι σκατά γίνεται σε αυτό το Skype? Κάτσε, ποιο είναι αυτή? Είναι ένα για το μπούτσο πρόγραμμα. Με αγκούρι, ντομάτα, μπιφτέκι και κρεμμύδι. Τι έχεις να πεις για το Diamond Sword? Ότι είναι ένα γυαλιστερό μπλε πράγμα που φωτίζει και μπορείς να σκοτώσεις πολύ εύκολα. Εγώ λιμπάω κάθε μέρα σαν βατραχάνθρωπος. Έχει μπουρδοκολωθεί η γλώσσα μου. Πούστη. Θα πάω με στη Λίμνη, θα ψαρεύω ψαράκια. Τι κάνεις ρε νουμπά? Ρε μαλά! Θα τρέξω και θα κρυστώ μες στην πανιέρα. Τι έχεις να πεις για το fail skin σου? Άμα σε γάμισω, δεν είναι fail skin! Είναι ένα από τα αγαπημένα μου failure skins, έτσι λέγεται. Τι έχεις να πεις για τον Decamber? Όπα, ο Decamber είναι για το boot. Δεν ξέρει τίποτα! Ναι, πάω πάρα πολύ. Πολύ! Στα παπάρια μου όλα! Στα παπάρια!